Λοιπόν, λέγαμε νωρίτερα και το βλέπαμε και στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων και εδώ με τον Χρήστο το συζητάμε συνέχεια, το μεγάλο θέμα της λειψιδρίας. Είχε ξεκινήσει από 1-2 νησιά και στη συνέχεια φαίνεται ότι όλο αυτό παίρνει τεράστιες διαστάσεις. Το ένα μετά το άλλο τα νησιά ξεμένουν από νερό. Μιλούσαμε για την Κέρκυρα πριν από λίγες μέρες, ένα ρεπορτάζ της Ελευθερίας Σπυράκη που παρουσιάσαμε και από το Δελτίο Ειδήσεων. Φαίνεται ότι και στην Άξο υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα πια. Μην ξεχνάμε ότι έχει μεγάλη κτηνοτροφική παραγωγή και εκεί οι δεξαμένες στερεύουν. Πάμε, Χρήστο, να τα δούμε όλα αυτά. Θα δούμε γιατί υπάρχει μια έκτακτη κυβερνητική πρωτοβουλία. Σε πρώτη φάση αποδεσμεύονται 11 εκατομμύρια ευρώ για, τους δήμους, για δήμους και οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης προκειμένου άμεσα να δημιουργήσουν νέες ή να αναβαθμίσουν υφιστάμενες ή αρδευτικές γεωτρήσεις, ναι. Γεωτρήσεις και υπηρεσία παροχής και για υπηρεσία παροχής αφαλατωμένου νερού. Δηλαδή είναι πάρα πολύ έντονο το πρόβλημα σε κάποιες περιοχές και φαίνεται ότι αυτό είναι με ένα παυσίπονο αλλά απαιτείται αυτή τη στιγμή και σε δεύτερο χρόνο θα υπάρξει. Θα υπάρχουν και άλλες δράσεις, καθώς η κλιματική κρίση και όχι απλά η κλιματική αλλαγή φαίνεται ότι έχει έρθει για μεγάλο χρόνο και θα αλλάξει και τις ζωές μας. Για να μείνει, γιατί δεν είχαμε και βροχές φέτος, το λέγαμε και νωρίτερα και με τον Κλέαρχο. Αν δεν κάνω λάθος, μέχρι 150.000 ευρώ θα μπορεί να διεκδικεί ο κάθε δήμος από αυτό το πρόγραμμα. Και θα δούμε βέβαια πόσο μεγάλες είναι οι ανάγκες. Ωστόσο, για να μας εξηγήσει τι ακριβώς συμβαίνει, έχουμε κοντά μας τον κύριο Αβραάμ Ζελιλίδη, είναι καθηγητής γεωλογίας στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Καλημέρα σας και ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας σήμερα. Καλημέρα, καλημέρα και στους τηλεθεατές. Θέλουμε λίγο να μας βοηθήσετε και να μας εξηγήσετε τώρα τι ακριβώς έχει συμβεί και τι θα γίνει από εδώ και πέρα, γιατί έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις όλο αυτό το φαινόμενο. Θέλω να σχολιάσω λίγο αυτά που είπατε για να καταλάβει ο κόσμος. Πράγματι η κυβέρνηση εξήγηλε αυτά τα εκατομμύρια για βελτίωση έργων. Επειδή ήδη δουλεύω σε δύο περιοχές αντίστοιχα θέματα, να πω το εξής. Καλά είναι να δώσουν αυτά τα 150.000 ευρώ σε κάθε δήμο, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι το 90% των δήμων δεν έχουν τέτοιες υποδομές για να τις βελτιώσουν. Άρα χρειάζεται εξ αρχής, εννοείται. Χρειάζεται εξ αρχής να γίνουν οι έρευνες, οι μελέτες για να υποδειχθούν οι θέσεις. Μάλιστα. Και αυτά τα 150 χιλιάρικα που δίνουν είναι ψίχουλα. Μάλιστα. Επίσης θέλω να τονίσω ότι δεν είναι μόνο αυτά τα νησιά που είπατε. Είναι όλη η Ελλάδα. Όλη η Ελλάδα. Το γεγονός λοιπόν, ναι, εσείς απλώς έχετε ακούσει για τα τουριστικά νησιά και αναδεικνύεται αυτά τα τουριστικά νησιά, αλλά όλη η Ελλάδα αυτή τη στιγμή διψάει. Και το θέμα είναι, για μένα δεν υπάρχει κλιματική κρίση, υπάρχει κλιματική αλλαγή. Κλιματική αλλαγή. Γνωρίζαμε. Το γνωρίζαμε ότι έρχεται. Αλλά καμία κυβέρνηση δεν πήρε τα μέτρα της να κάνει αυτές τις μελέτες, αυτές τις έρευνες για να είναι προετοιμασμένη. Ξέρετε πόσα χρόνια λέμε ότι μειώνεται η χιονόπτωση, άρα λοιπόν η κατήσδυση του νερού στους υδροφόρους μειώνεται δραματικά και πρέπει να προστατεύσουμε τον υδροφόρο. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, εδώ και 15 χρόνια έχουμε κάνει προτάσεις να γίνουν μικρά φράγματα εμπλουτισμού υδροφόρων, έτσι ώστε ο υδροφόρος να προστατευτεί. Αν σκεφτείτε ότι σε ένα νησί που έχει ανάγκες, ας το πάμε στο τουριστικό πρώτα, ένα νησί που έχει ανάγκες για 10.000 ή 20.000 κατοίκους ξαφνικά το καλοκαίρι θέλει για 100 ή 150.000 τουρίστες, οι ποσότητες δεν επαρκούν. Αλλά δεν είναι μόνο αυτές. Εχθές γύρισα το βράδυ από μια περιοχή που έχει εξαντληθεί ο υδροφόρος για άρδευση. Μάλιστα. Το ίδιο ισχύει, θα έχετε ακούσει προφανώς τις ανακοινώσεις από το Δήμο Σάμις ότι κηρύχθηκε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα όμως. Το πρόβλημα είναι ότι ακόμα και τα συστήματα αφαλάτωσης που προτείνονται πάνε να γίνουν σε θέσεις, σε χώρους όπου το νερό που θα αντλήσουμε δέχεται το ρήπο από τους βόθρους. Γιατί Μάλιστα. όλοι οι βόθροι στην Ελλάδα είναι απορροφητικοί. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας συνδυασμός πραγμάτων και γεγονότων που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Να κάνουμε μια γεώτρηση για αφαλάτωση ή να κάνουμε μια γεώτρηση για να υδρεύσουμε μια περιοχή. Αν λοιπόν σε αυτή τη λεκάνη που πάω να ψάξω τρέχουν όλα τα λίμματα από τους βόθρους των οικισμών, καταλαβαίνετε το νερό που θα βρω θα είναι ευρώμικο. Είναι ανώφελο.
Άρα λοιπόν θεωρώ ότι επειδή οι χιονοπτώσεις μειώνονται και θα δείτε πολλές πηγές να εξαντλούνται στο μέλλον, αυτό το καμπανάκι είναι καμπάνα μεγάλη. Μάλιστα. Πρέπει να ξεκινήσουν οι έρευνες. Πρέπει να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το θέμα. Κύριε καθηγητά, αυτό που μου κάνει εντύπωση και εμένα, δεν ξέρω Χρήστο και εσύ αν τέλος πάντων, μας λέτε ότι δεν υπάρχουν υποδομές ή τέλος πάντων τα 150.000 ευρώ θα είναι μια σταγόνα στον ωκεανό. Άρα μένουμε δηλαδή ξανά στο σημείο μηδέν. Δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Ξέρετε, όταν θα ολοκληρωθεί μια μελέτη σε ένα χρόνο για να πάμε να κατασκευάσουμε όλες αυτές τις υποδομές που θα χρειαστεί κάθε περιοχή, ναι, θα κρατήσουν 3-4 χρόνια. Δεν είναι από τη μια μέρα στην άλλη. Mm-hmm. Βλέπω σήμερα, διαβάζω σήμερα ότι στο Λασίθι αξιοποιήσανε άλλες 10 γεωτρήσεις υδρευτικές που ήταν παροπλισμένες. Αυτά τα 150 χιλιάρικα λοιπόν για αυτές τις γεωτρήσεις, ναι, θα πιάσουν τόπο. Αλλά τόσες περιοχές στην Ελλάδα, οι περιοχές μάλλον που έχουν υποδομές παροπλισμένες και μπορούν να τις επανααξιοποιήσουν, είναι το 1-2%, δεν είναι περισσότερο. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, αν σας ζητούσε κάποιος να του προτεραιοποιήσετε ποιες είναι οι τρεις πρώτες αναγκαίες δράσεις στις οποίες θα πρέπει να προχωρήσουν οι αρχές για την αντιμετώπιση, τι θα μας λέγατε? Πρώτα να γίνουν οι μελέτες που θα δείξουν τι πρέπει να γίνει, πού πρέπει να γίνει και πώς πρέπει να γίνει. Mm-hmm. Και στο δεύτερο στάδιο όλες αυτές οι μελέτες να πάνε στο στάδιο εφαρμογής και να γίνουν τα απαραίτητα έργα. Για τα πρώτα έργα σας είπα, προσέξτε, για να κάνω μία λιμνοδεξαμενή, για να ιδρεύω, αρδεύω μία περιοχή, μπορεί να πάρει και 6 και 7 χρόνια. Μάλιστα. Με φράγματα ανάσχεσης και του πλημμυρικού φορτίου, γιατί σήμερα είναι τώρα είναι καλοκαίρι και μιλάμε για τη λειψιδρία. Το χειμώνα θα μιλάμε για πλημμύρες. Μάλιστα. Αυτά τα φραγματάκια στο ρου του ποταμού έχουν διτό στόχο. Πρώτον και για το πλημμυρικό φορτίο, αλλά και για τον εμπλουτισμό των υδροφόρων. Αν πάτε στην Ελλάδα, ας πούμε, να δείτε σήμερα η Αγία Βαρβάρα στη Δράμα, κοντεύει να στερέψει. Ναι. Δεν έχει νερό. Η Αραπίτσα στην Άουσα μειώνει την παροχή της δραματικά, κοντεύει να στερέψει. Μεγάλες παροχές νερού από πηγαία ύδατα έχουν χάσει τη δυναμική τους. Και αυτό γιατί δεν έχουμε χιόνι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, όταν δεν έχουμε χιόνι, για να έχω αργή κατείσδυση, αυτό το νερό της κλιματικής αλλαγής, το ύψος βροχής, είμαστε τυχεροί ακόμα, φαίνεται να είναι το ίδιο. Η διαφορά είναι στη χρονική διάρκεια. Πλέον το ότι νερό δεν έχουμε πέφτει. Πολλές Πόσο... βροχές, λέτε. Πέφτουν βροχές. Σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα. Βροχές, αλλά πολύ σύντομα. Ναι. Και αυτό το νερό φεύγει γρήγορα στη θάλασσα. Η κατείσδυση είναι του 10-15%. Δεν προλαβαίνει να εμπλουτιστεί ο υδροφόρος. Επειδή... Λοιπόν, ναι, πρέπει να βοηθήσουμε τον υδροφόρο. Καταλαβαίνει κανείς ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα που έχει πολυεπίπεδες επιπτώσεις και αφενός μεν στην ίδρυυση, αλλά απειλεί και την πρωτογενή παραγωγή, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Σας είπα, γύρισα εχθές από μια περιοχή πολύ παραγωγική. Μάλιστα. Δεν υπάρχει τρόπος αντιμετώπισης παρά μόνο μείωση της χρήσης του νερού. Μάλιστα. Αν μειωθεί η χρήση του νερού, τότε οι παραγωγές καταστρέφονται. Άρα λοιπόν πρέπει να βρούμε τρόπους να εμπλουτίσουμε τον υδροφόρο από τη στιγμή που δεν έχουμε χιονοπτώσεις. Ας ελπίσουμε να δούμε και άλλες δράσεις και όχι μόνο αυτά τα 11 εκατομμύρια που ανακοινώθηκαν. Θα απαιτηθεί, γιατί θα γίνει εκρηκτική η κατάσταση όπως πάει. Εμείς σαν γεωλόγοι μελετούμε όλη την εξέλιξη και την πορεία όλου αυτού του φαινομένου. Να σκεφτείτε ότι ο Νείλος κάποτε ήταν παράδεισος και σήμερα είναι έρημος. Έχουμε γράψει πολλές φορές ότι η Ελλάδα οδηγείται σταδιακά στην ερημοποίηση. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα επαρκούν οι υδάτινοι πόροι και η γη μας σιγά σιγά θα ερημοποιείται. Μάλιστα. Άρα λοιπόν πρέπει να προλάβουμε την κατάσταση. Μάλιστα. Καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την για σημερινή σας εμφάνιση. Για τον χρόνο και τη διάθεση να μας εξηγήσετε τι περίπου συμβαίνει και πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί σε πρώτο και σε δεύτερο χρόνο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα.